Γεια σας, από την εταιρεία Γεωργικά Εφόδα Γκελιουδάκης. Σήμερα θα σας ενημερώσουμε για ένα προϊόν της Stihl. Είναι ένα ευέλικτο χλωοκοπτικό τραχτεράκι. Το μοντέλο μας είναι το RT4082. Ο κυβισμός μας είναι στα 452 κυβικά και η υποδύναμή μας είναι 11,1 του ύπου. Το βάρος μας είναι στα 203 κιλά. Το πλάτος σκοπής είναι 80 εκατοστά. Έχει κεντρική ρύθμιση ύψους σκοπής 6 διαφορετικών θέσεων και το ύψος σκοπής είναι από 35 έως 90 χιλιοστά. Το μηχάνημά μας έχει πολύ στιβαρό πλαίσιο κατασκευής, έχει αναπαυτικό κάθισμα. Σε περίπτωση που δουλεύει το μηχάνημά μας και σηκωθεί ο χειριστής από το κάθισμα, αυτομάτως σβήνει για την ασφάλεια του χειριστή. Ο χορτοσυλλέχτη μας είναι 250 λίτρων και γίνεται εύκολη η εκένωσή του. Η μετάδοση της κίνησης γίνεται πολύ εύκολα με ένα πετάλ. Η οδήγησή του γίνεται ακόμα πιο άνετη και εύκολη με τον ηλεκτρικό συμπλέκτη μαχαιριών κοπής. Ενεργοποιείται και απενεργοποιείται από τον ταμπλό μας. Γενικά είναι ένα ευέλικτο και συμπαγές χλωοκοπτικό που προσφέρει μεγάλη άνεση στην οδήγηση και στο χειρισμό. Είναι για την περιποίηση μεγάλων εκτάσεων χλωοτάπητα έως 4 στρέμματα. Πάμε να το δούμε και σε πραγματικές συνθήκες.